Υπάρχει πάντα αυτή η αιώνια ερώτηση στο FIFA, σουτάρες με το τετράγωνο, με το κύκλο, όλα αυτά. Τι κι αν σούταρες με το L2, ξέρω εγώ. Αυτό το challenge θα κάνουμε σήμερα. Θα αλλάξω όλα τα κουμπιά μου στο χειριστήριο χρησιμοποιώντας τον τροχό με όλα τα κουμπιά εδώ πέρα. Και μετά θα χτίσουμε draft και θα προσπαθήσουμε να το κερδίσουμε χρησιμοποιώντας τα καινούργια κουμπιά. Εύκολα ακούγεται. Δεν θα είναι καθόλου όμως. Τα κουμπιά μου λοιπόν είναι έτσι. Εγώ κανονικά κάνω σουτ με τον κύκλο και πάμε να χρησιμοποιήσουμε τον τροχό για να αλλάξουμε ένα προς ένα αυτές εδώ πέρα τις επιλογές που θα χρησιμοποιήσουμε στο FIFA. Για να μην πάρει πολύ ωραίο το βίντεο, ό,τι είναι στο επιθετικά θα είναι τα ίδια και στα αμυντικά. Δηλαδή, ό,τι γίνεται με το τρίγωνο στην επίθεση γίνεται το ίδιο και στην άμυνα. Εντάξει, όπως είναι και κανονικά. Πριν πάμε στον τροχό, να σου επιδημήσω να κάνεις ένα subscribe αν δεν έχεις κάνει ήδη. Είμαστε στον δρόμο για τους 70.000 και είμαστε πάρα πολύ κοντά. Λοιπόν, ξεκινάμε με Throughball, η οποία είναι η προωθημένη πάσα. Με τι θα κάνουμε προωθημένες πάσες και θα βγάζουμε τον τερματοφύλακα στο παιχνίδι. Με το Ελένα, από ό,τι φαίνεται. Εντάξει. Το δύσκολο θα είναι μετά όταν θέλω να κάνω π.χ. προωθημένη σκαφτή που είναι κανονικά Ελένα τρίγωνο. Πώς θα κάνω αυτούς τους συνδυασμούς. Βάζουμε λοιπόν την προωθημένη στο L1 και συνεχίζουμε τώρα με τη σκαφτή, τη σέντρα. Γενικά ό,τι είναι κανονικά με το τετράγωνο. Πάμε στον τροχό να δούμε τι θα επιλέξουμε. Επιθυμίζω ότι δεν έχουμε Ελένα γιατί το βγάλαμε στο προηγούμενο. Οπότε το τάφ, να σου πούνε αλήθεια, είναι το τετράγωνο γιατί δεν έχουμε. Θα είναι ο κύκλος. Okay, δεν είναι το και το σκακό γιατί όπως φαίνεται έτσι κι αλλιώς όποιος παίζει δηλαδή με τα κουμπιά του Pro θα έβγαζε σέντρα και πάσα τέτοια σκαφτή με τον κύκλο έτσι κι αλλιώς. Οπότε κάπως εκεί το σώσαμε. Η πάσα, η κοντινή πάσα θα είναι το θέμα να δούμε ποιο τι θα μας βγάλει. Και συνεχίζουμε με το shoot. Φαντάζεστε να μας βγάλει κανένα L2 τίποτα τέτοιο εδώ πέρα. Λοιπόν, για να δούμε. Για το shoot λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε. Γυρνάει ο τροχός, γυρνάει ο τροχός. Σε παρακαλώ δώσουμε ένα κουμπί. Μην μου δώσει ένα από τα L2 R2. Μην μου δώσει ένα από τα L2 R2. Στο τσακ! Για ένα μιλιμέτρο δεν το πιστεύω θα πρέπει να βαράω σουτ με το L2. Κύριε Βίλε, πάει το βίντεο. Και νόμιζα για λίγο θα το σώζαμε, θα πήγαινε στον κύκλο και θα... Μεξί δεν έβγαλα τον κύκλο το προηγούμενο, έτσι είμαι ηλίθιος, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Βγάλαμε τον κύκλο, βγάλαμε και το L2 και πάμε πίσω να δούμε ποιο είναι το επόμενο. Λοιπόν, shoot κάνω με το L2, λέει ρε φίλε, το πιστεύω αυτό. Προωθημένη με το L1, shoot με το L2. Αυτό παίζει να είναι το πιο δύσκολο challenge που θα έχω κάνει ως τώρα. Και ομαδάρα να έχουμε, πώς να κάνω shoot με το L2 ρε εσύ. Και ήρθε η ώρα να επιλέξουμε για μένα το πιο σημαντικό, η πάσα. Εδώ πέρα μας βγάλει κανένα R1, R2. Τη βάψαμε για τις πάσες. Για να δούμε. 3, 2, 1. Έχει μείνει το χ, οπότε υπάρχει περίπτωση να μας βγάλει χ για πάσα. Αυτό ήταν το καλύτερο. Και... όχι, πήγαμε. Τρίγωνο. Ναι, εντάξει. Δεν είναι το χ που είναι το αυτό που χρησιμοποιώ πιο κανονικά, αλλά τουλάχιστον δεν είναι ένα από τα δύο πίσω εδώ πέρα τα κουμπιά, γιατί εκεί θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Πάσα λοιπόν με το τρίγωνο και συνεχίζουμε τώρα σε αυτά που κανονικά είναι προς τα πίσω. Το play run είναι το L1 κανονικά. Αυτό το κάνεις για να στείλεις εντολή στον επιθετικό σου να κάνει κίνηση επιθετικά. Που αυτό μπορεί να μην το σκέφτεστε πάρα πολύ, αλλά αν το απαντήσω κατά λάθος, θα ξεκινήσουν παίκτες μου να κάνουν κινήσεις προς τα μπροστά χωρίς να το ξέρω και να αφήνουν κοινά. Οπότε θα είναι λίγο σαν ένα forfeit αν το κάνω λάθος. Και συνεχίζουμε. Έχει μείνει το χ, το τετράγωνο, το R1 και το R2 για να δούμε πού θα δώσουμε την επιθετική εντολή. Σε ποιο κουμπί έχουμε και λέμε. Θα είναι το R1. Είναι το R1. Ωραία. Εντάξει. Καλά. L1 είναι κανονικά. R1 είναι τώρα. Okay, το σώσαμε κάπως. Επόμενη εντολή λοιπόν είναι το finesse shot που κανονικά το πατάς μαζί με αυτό που κάνει shoot. Έχουν μείνει το χ, το τετράγωνο και το R2. Αν αυτή η εντολή πάει στο τετράγωνο ή στο χ, θα είναι πολύ δύσκολο να βαράμε finesse. Επειδή το shoot είναι το L2 και το finesse θα είναι ένα από αυτά. Για να δούμε λοιπόν. Πατά το κουμπί. Finesse shot. Τι θα μας βγάλει, τετράγωνο, χ ή R2. Και είναι... Ωχ, πάλι καλά. Πάλι οι EA Gods είναι μαζί μας. R2 λοιπόν μας δίνει, που κανονικά είναι R1, οπότε το σώσαμε κι αυτό. Κοίτα, νομίζω ότι σε μερικά μας έχει δώσει πολύ καλές επιλογές και σε μερικά άλλα μας έχει σκοτώσει. Που είναι καλό αυτό γενικά για ένα βίντεο, να έχει έτσι μια ισορροπία, να μην είναι από το ένα άκρο ή από το άλλο. Δίνουμε λοιπόν το R2 στο finesse και πάμε τώρα. Καλά, εντάξει, παιδιά, τώρα το να έχουμε το sprint και το σώμα στα κουμπιά τετράγωνο και χ. Θα με κάνει πραγματικά να κλάψω. Λοιπόν, χ και τετράγωνο έχουν μείνει για το σώμα. Όταν πατάς L2 που βάζεις σώμα στον αντίπαλο, για να δούμε, θα είναι το χ ή το τετράγωνο. Που φαντάζεστε.
Τι challenge είναι αυτό, ρε μάγκε, τι σκεφτήκατε? Και είναι το τετράγωνο που δεν χρειάζεται ούτε καν να κάνουμε την επόμενη επιλογή, γιατί ξέρουμε ήδη ότι αφού το τετράγωνο είναι protect ball, θα πατάμε sprint με το χ. Κάπως έτσι νομίζω ήταν παλιά στο FIFA 2000, πάταγε sprint με το τρίγωνο. Απλά πρέπει να το μαρσάρεις έτσι για να πάρει μπρος. Κάπως έτσι θα είμαι και εγώ τώρα. Τι είναι αυτά, ρε φίλε. Ελένα προωθημένη, κύκλο για σέντρα, shoot με το L2, πάσα κοντινή με το τρίγωνο και το χειρότερο απ' όλα, sprint με το χ, ρε φίλε. Για σύστημα λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε το 4-4-1-1 εδώ πέρα. Πολύ ωραίο σύστημα και έχει και center forward. Κάτι μας θα είναι ο... Κάνα icon τίποτα. Όπα! Και Ριβάλντο και Όσκαρ. Και εφόσον δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο draft building challenge, απλά θα φτιάξω το καλύτερο draft που μπορώ. Πες να είναι πρώτη φορά σε βίντεο φάντες που το κάνουμε αυτό. Και το ζητάτε και πολύ κιόλας. Λοιπόν, για να έχουμε links, παρότι ο Όσκαρ έχει πολύ καλό rating, εμείς θα πάρουμε το Ριβάλντο. Να ξεκινάς τώρα με icon, είναι πάρα πολύ καλό σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού. Οπότε και θα το βάλει center mid. Καλό αυτό για μας. Γιατί αφήνω εδώ πέρα, μην τους βγάλουμε κανέναν Κρόιφ, κανέναν Χούλι, τίποτα τέτοιο. Λοιπόν, πάμε για τον striker τώρα και θα έχουμε Κριστιάνο Ρονάλντο. Τι λένε, φίλε. Εδώ αποκλείεται να επιλέξουμε κάποιον άλλον. Φέρτε τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Ποιον άλλο να επέλεγα, ρε φίλε, εκεί πέρα. Στο καμ όμως. Αχ, εντάξει. Έχουμε κάποιον τουλάχιστον από την Everton. Οχ, ο Σαντ. Αυτό δεν τον είχαμε επιλέξει στο πιο μεγάλο παίχτη draft πέρσι. Ναι, 42 χρόνων είναι ο τύπος. Φέρ τον Ρόντιν που κάνει και link. Πάμε τώρα στο center mid. Κάποιον καλό, κάποιον high rated. Τσαλανόγλου, Ρενάτο Σάντ. Να πάρω Τσαλανόγλου όμως τώρα, ρε φίλε. Να πάρω Ρενάτο Σάντ. Νομίζω ο Ρενάτο Σάντ ήταν καλύτερο, γιατί άμα βγάλουμε κάποιον έτσι Πορτογάλο από τα αριστερά. Φέρε μου Ρενάτο, μωρέ. Φέρε μου Ρενάτο και left mid έχουμε κανένα icon. Όχι, αλλά άμα είχαμε πάρει το Τσαλανόγλου τώρα θα είχαμε perfect link εκεί πέρα, φίλε. Γιατί είμαι τόσο άχρηστο στα draft, μου εξηγεί κάποιο. Δεν έχω τίποτα. Φέρε μου τώρα το Σάνε εδώ πέρα, μπα και κάνουμε τίποτα. Right mid λοιπόν, κάτι καλύτερο. Ούτε καν. Τουλάχιστον έχουμε Townsend που κάνει link. Φέρε τον Townsend, μια χαρά και πάμε τώρα στην άμυνα. Ξεκινάμε από το left back. Για να δω. Μπεγερίν! Καινούριο αυτό, ε! Εγώ λέω να τον επιλέξουμε. Γιατί όχι, εκτός αν πάρουμε Κανσέλο, γιατί τώρα θέλουμε έναν Πορτογάλο εκεί στο αριστερό, extreme, για να κάνει link. Επιλογές. Πάρ τον Κανσέλο τώρα και ας ελπίσουμε ότι μπορούμε να βγάλουμε κάτι σε αλλαγές. Κοιτάξτε όμως πώς μας βοηθάει το παιχνίδι. Πήρα Κανσέλο μετά από τόση σκέψη και μου δίνει Ρούμπιν Δίας για center back. Κοιτάξτε εδώ links. Απίστευτο, δώσουμε τώρα και ένα Van Dijk. Εγώ. Στο Γιούντζουμ θα πάρουμε. Ποτέ. Φέρ το Van Dijk και πάμε για right back. Κάτι καλό εδώ πέρα. Κάναν icon. Όχι. Κουαδράδο όμως δεν κάνει link. Ασπιλικουέτα ή Ρις Τζέιμς. Ρις Τζέιμς 100% μας δίνει και το link. Θέλουμε να φτιάξουμε και την αριστερή πλευρά όμως. Και εδώ πέρα χρειαζόμαστε ένα τερματοφύλακα 100%. Α, δεν μου έδωσε τίποτα ούτε Πορτογάλο. Δεν επιλέγουμε ποτέ τον κόνο, έτσι. Ας πάρουμε το Ter Stegen για τώρα. Και εδώ θέλουμε ένα από Premier League ή έναν icon. Εντάξει. Μας έδωσε ο Γιωρίς. Φέρε Γιωρίς. Παιδιά, πάμε για κανένα υψηλό rating εδώ πέρα, λέτε. Φέρε Χιμένεθ τώρα. Τι είναι αυτά εδώ. Τι είναι αυτά εδώ. Φέρε το Μανολά. Κάτσε καλά εκεί στην καναλάματα. Επόμενος. Κίμιχ, Φόουντεν, Πλάτα. Καλά πράγματα, αλλά θέλουμε καινούριο καμ. Λοιπόν, φέρε τώρα αυτόν, νομίζω. Ή να πάρουμε τον Πλάτα για rating. Φέρε τον Φόουντεν, μωρέ τώρα. Αν κάνουμε και αυτό κιόλας. Αν κάνουμε καλά, αν κάνουμε και αυτό, θα είναι 100 chemistry. Easy peasy. Ωραία. Έχουμε άλλες τρεις επιλογές πριν πάμε στα ριζές και μου δίνει Τσουαμενί έτσι το μπαμ. Είναι πάρω Φόουντ, είναι πάρω Γκουντογκάν. Γκουντογκάν, μωρέ, κάνει και links, κάνει και το να κάνει και τ' άλλο. Φέρ τον εδώ, φέρ τον εδώ, μπαμ, γίναμε. Θέλει πρέπει όμως να φτιάξουμε λίγο και το left mid. Τι είναι αυτό το πράγμα βλέπω μπροστά μου, τι 5-5 σον. Τι 5-5 σον, ρε φίλε. 98 finish. Φέρ τον όπως είσαι. Όπως είσαι, φέρ τον. Λοιπόν, και έχουμε άλλον εδώ πέρα, τώρα δώσω ένα Ναζάριο. Εντάξει. Ναμπρι, όχι Ναμπρι, Ναρέι. Να πάρουμε Λουξό. Να τον βάλουμε left mid. Εγώ νομίζω αυτό είναι το play. Κάνουμε ένα έτσι, μπαμ. Και μετά μένουν όλοι, είναι όλοι σχεδόν σε 10 εκτός από το Λουξό. Έχουμε μια ωραία Premier League ομάδα. Και μας μένουν ακόμα τα reserves. Φύγαμε λοιπόν, ξεκινάμε, τίποτα. Μαγικά. Φέρ τον Άντωνη που θα έρθει τώρα στη United. Ναι. Ωπα. Στέρλινγκ. Φέρ τον, αυτό δεν θέλαμε. Βάλ τον εκεί. Μπαμ. 91 rated εκεί πέρα. Τώρα θέλουμε ένα left mid. Καλό. Τι είναι αυτός, ρε μάγκες τώρα. Τι μέση team of the year. Τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα.
Βίντεο κάνουμε. Τι κάνουμε, Ray, βάλε τον από εδώ. Θα πάμε 92, 92 rating έχουμε chat. Πάμε για 93. Ποτέ νομίζω. Ποτέ τον ποτόν. Ατάλ, Γκίντερ, όχι, εντάξει, Ατάλ, Φέρε. Και τελευταία επιλογή δεν είναι τίποτα. Δυστυχώς. Κονατέ λέει αυτό εδώ πέρα, αυτό που κέρδισε το πρωτάθλημα. Φέρε τον Odegaard και βάλε τον έτσι. 1,93 rating χωρίς manager. Με manager και δεν έχουμε. Φέρε τον Martins. Τι ομάδα είναι αυτή, ρε μάγκες. Μήπως πρέπει να κάνω κανένα βίντεο που πάω για 93-94 rating. Δεν ξέρω. Άμα ψήνεσαι, πήγαινε κάτω στα comments και γράψε μου ένα θέλουμε βίντεο με 1,93. Η ομάδα λοιπόν δεν θα αλλάξει σχεδόν καθόλου, την αφήσαμε έτσι πως είναι και in-game απλά θα βγάζουμε τον Σο και θα βάζουμε τον Team of the Year μέσα αριστερά. Ναι, θα παίξουμε τον Icon Rivaldo σαν center mid. Έχουμε πολύ καλούς επιθετικούς για να τους αλλάξουμε, ρε μάγκες. Πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε στο λάθος κουμπιά challenge. Πώς να το πούμε. Λοιπόν, το μόνο που θυμάμαι είναι ότι οι πάσες γίνονται με το τρίγωνο. Ωραία, πάσα με το τρίγωνο, shoot με το L2. Πώς κάνω tackling, νομίζω με τον κύκλο κάνω tackling. Ναι, με τον κύκλο. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν. Πώς κουνιέμαι. Πώς κάνω tackling. Εντάξει, παιδιά, έχω βάλει επίσης να φαίνεται. Ωραία, φίλε, κάνω σπίτι με το R2 συνήγα. Έχω βάλει να φαίνεται πάνω από την κάμερά μου το τι πατάω για να δείτε ότι όντως έχω αλλάξει τα κουμπιά. Γιατί κάνω συνέχεια tackling, φίλε, παίξεις μου πέφτουν όπου να είναι. Λοιπόν, με το τρίγωνο κάνω πάσα. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά. Πάμε. Πάμε, Καντσέλο. Σο. Δεν γίνεται. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τι είναι αυτό, ρε μάγκες. Όχι, δεν τρέχω. Δεν μπορώ. Όπω παιδιά, είναι υπερδύσκολο. Είναι και καλό ο αντίπαλο, ρε φίλε. Κοιτάξτε, σε ποιο μα έτυχε τώρα. Μα έτυχε σε έναν full δύσκολο αντίπαλο την ώρα που κάνουμε challenge. Έλα, ρε φίλε. Ένα γκολ να βάλω. Πώς κάνω προωθημένη, ρε παιδιά. Ναι! Έβαλα γκολ! Πού, το πιο παράξενο πράγμα που έχω νιώσει ever να κάνει shoot. Με το L2! Δεν γίνεται. Θα τρελαθώ πραγματικά. Έχω υδρώσει. Έχω ξεκινήσει να υδρώνω. Δεν μπορώ να αλλάξω παίχτη. Πάλι καλά που είναι άχρηστος και ο αντίπαλος. Δεν μπορώ να αλλάξω παίχτη. Ω! Προθυμένοι με το L1. Αυτό είναι το πιο δύσκολο challenge που έχω κάνει ever. Πώς αλλάζω παίχτες, ρε παιδιά, πώς κάνω tackling. Σκοτώσουσα. Αν μπορώ να κερδίσω ένα match, είμαι τρελός μάγκας. Αν μπορώ να κερδίσω ένα match. Κακή πάσα. Τι στρες είναι αυτό, ρε παιδιά. Δεν μπορώ. Πάλι καλά που έχουμε και έναν decent θεματοφύλακα, γιατί τέλειως θα είχαμε χάσει πολύ παραπάνω. Ένα σουτ τέτοιο, ρε φίλε, δεν γίνεται να χάσουμε από ένα τέτοιο σουτ τώρα. Τόσο νωρίς. Λοιπόν, τρέχω έτσι. Από εδώ. Πώς είναι το Ελένα. Το Ελένα τι είναι κανονικά. Το modifier. Οπότε αν κάνω αυτό. Το έκανα. Τυχερέ. Γιατί να είσαι τόσο καλός, γιατί τώρα, σε τέτοιο challenge, γιατί να πτύχουμε έναν τόσο καλό παίχτη, ρε φίλε, σταμάτα. Bye, have a great time. Το χάσε, λέει. Ρε Κριστιανό, μόνος είσαι team of the season, Κριστιανό, πώς γίνεται να μην το βάζεις αυτό εκεί πέρα. Κοιτάξτε εδώ, ποιον έχω τύχει τώρα, ρε φίλε. Με τριγκεράρει πάρα πολύ αυτό που έχω τύχει τώρα με έναν τόσο καλό παίχτη, σε ένα challenge τέτοιο ηλίδια, ρε φίλε. Μπρο, άσε με να κερδίσω. Κάνω το τσαλεντζάκι, άσε με να κερδίσω. Σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να σπιντάρω, παιδιά, να σπιντάρεις με το. Ο! Νομίζω τελείωσε η μάγκη στο challenge. Έλα, ρε φίλε, γιατί να είναι τόσο καλός. Λοιπόν, ένα γκολ να το βάλω, άλλο ένα γκολ. Ρίγωνο. Έλα πιο κοντά. Ρίγωνο. Ή Κριστιανό. Ούτε καν. Μαν, θυμίστε μου να μην κάνω το challenge ποτέ ξανά στη ζωή μου. Αυτό το challenge πρέπει να είναι forfeit για κάτι. Πρέπει κάτι να έχω κάνει λάθος εγώ στη ζωή για να είμαι εδώ σε αυτή τη φάση αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε ένα goal. Ξεκινάμε από αυτό. Ρε παιδιά, πώς θα χάνω όλα αυτά τώρα. Τι γίνεται, γιατί τα κάνετε όλα ο ένας πάνω στον άλλο να. Ξέρετε που έχω το τεράστιο πρόβλημα. Όταν είμαι ένα Βιέννα, γιατί δεν μπορώ να σκεφτώ τα κουμπιά.
Εδώ πέρα τώρα δηλαδή όταν είμαι αμυντικά ένα VN είναι πολύ δύσκολο. Ναι! Μπες! Βάλαμε ένα! Πάμε! Για σοπαλία, πάμε, φύγαμε! Γιατί την άφησε! Πέναλτι! Την άφησε λέει, λοιπόν, μισό το βάρεις το πέναλτι. 98 πέντς, Χριστιάνο, λοιπόν. Όχι, δεν μπορώ να το βαρέσω, είναι πολύ δύσκολο. Όχι ρε φίλε! Άργησε να το βαρέσω και το χάσαμε ρε φίλε. Πολύ σάντα αυτό. Εκεί ήταν η στιγμή να το κάνουμε. Ρε παιδιά, τόσο πολύ άργησα ρε φίλε. Δεν νομίζω ότι άργησα τόσο πολύ να το βαρέσω. Δηλαδή πιο πολύ από κανονικά δεν άργησα. Έχω αργήσει και πιο πολύ σε μάτς. Ποιος είναι αυτός που με κυνηγάει ρε παιδιά, ο Σόκρατες. Άσε με λίγο ρε Σόκρατες τώρα. Ναι! 3-2! Χριστιάνο! Σας το λέω, το μαθαίνω! Σας το λέω, το μαθαίνω! Χριστιάνο, πάμε ρε φίλε. Φύγαμε τώρα που το έμαθα. Πίσω, τρέχα! Ναι ρε φίλε! Πάμε λίγο τώρα! Το αρένα τι ήταν πριν, το αρένα ήταν το φινές. Το φινές τώρα πια ποιο είναι, οπότε αν κάνω αυτό θα το κάνω δυνατά. Ναι, το βρήκα! Λάθος. Φάουλ. Φάουλ ρε φίλε τώρα. Καλά. Έλα ρε μα***α, τι ηλίθια πάσανε αυτή τώρα που του βγαίνει. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα πια τελείως. Τέλος. Πάμε για τα rewards. Το κεφάλι μου ρε μάγκες. Να προσπαθώ να σκεφτώ τώρα τρίγωνα, τετράγωνα, R2 και όλα αυτά. Μη το κάνετε ποτέ. Πάμε να δούμε τώρα τα rewards. Αχ. Λοιπόν, 2 gold pack και ένα jumbo premium silver pack. Για να δούμε. Gold pack νούμερο 1. Τίποτα. Gold pack νούμερο 2. Τίποτα. Εντάξει, βγάλαμε chances τουλάχιστον στο silver. Ουφ! Ολοκληρώθηκε λοιπόν το πιο δύσκολο challenge που έχω κάνει και που λογικά θα κάνω ever στην καριέρα μου σαν FIFA YouTuber. Αν μας άρεσε το βίντεο αυτό, κάνε και ένα subscribe, κάνε και ένα like και άμα έχεις όρεξη για κι άλλο content τζαβού, ή σου αρέσει ένα από αυτά τα βίντεο εδώ πέρα. Vamos.